Έλα σούπερ μάρκετ χολ. Εν τω μεταξύ, όποτε πάω Σκλαβενίτη και δεν βρίσκω τις σαλάτες που θέλω, με πιάνουν τα νεύρα μου. Παίρνω τη λαχανόκοσμος και τώρα πήρα αυτή εδώ. Σαλάτα ανάμι. Σολομός. Κρεμμυδάκια. Ψωμάκι. Μου κάνανε δώρο και μία μπάλα ηλέη για την παραλία, φουσκωτή. Στέβια. Κεράσια, ελπίζω να μην τα συμπίεσα. Τυράκι, σαλάμι, 2 τονάκια, σακουλίτσες για το Μίκι, ντοματίνια, καφές, μακαρόνια, γάντια, λουκανικάκια, κοτόπουλο στήθος να κάνω σνίτσελ και κύβι. Αυτά.